Πάμε όμως στους σημερινούς μας καλεσμένους, τους οποίους και καλωσορίζω σήμερα στα Αττικά Νέα, τον κύριο Κωνσταντίνο Λεβαντή, Δήμαρχο Λαβρεωτικής. Καλώς ήρθατε, κύριε Λεβαντή, κοντά μας. Ευχαριστούμε που είστε κοντά μας. Καθώς και τον κύριο Νικόλαο Αντωνίου, Δημοτικό Σύμβουλο. Καλώς ήρθατε και εσείς κοντά μας. Καλησπέρα σας. Να ξεκινήσουμε βεβαίως. Θέλω ένα πρώτο σχόλιο σας πριν πάμε στο επίμαχο θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων που απασχολεί εκεί την τοπική κοινωνία. Θέλω ένα σχόλιο σας σε σχέση. Ακούσατε κι εσείς τι ακριβώς γίνεται με το Δήμο του Πειραιά. Θα μπει σε πρόγραμμα εξυγίανσης. Θα είναι ο πρώτος Δήμος που θα μπει και θα αποτελέσει οδηγό και για τους υπόλοιπους. Και θέλω να μου πείτε πώς είναι τα οικονομικά του νέου συνενωμένου καλλικρατικού Δήμου Λαβρεωτικής αυτή τη στιγμή και πώς βλέπετε τις επόμενες ημέρες. Κοιτάξτε, ακόμα πέρα από τους Δήμους, ακόμα δεν έχουν γίνει παραλαβείς δημοτικές παρατάξεις. Όσον αφορά τα οικονομικά των Δήμων, νομίζω ότι δεν θα χρειαστεί να γίνει αυτό που γίνεται στο Πειραιά, έτσι μια πρώτη ματιά. Βλέπετε ότι δεν θα μπείτε σε πρόγραμμα εξυγίανσης. Ναι, δεν θα γίνει αυτό. Ναι. Ωστόσο, θα παραλάβουμε τις επόμενες μέρες μέχρι τέλος του μήνα και τις δημοτικές παρατάξεις, δημοτικές επιχειρήσεις. Τα οικονομικά, ένα αποτυπωμένο χάρτη, λέτε, των οικονομικών των δημοτικών επιχειρήσεων. Όπου, όπως γνωρίζουμε, λόγω του Καλλικράτη, υπάρχει συγχώνευση των δημοτικών επιχειρήσεων. Καταργούνται όλες οι... Έτσι ακριβώς. Από ένα νομικό πρόσωπο έως δύο νομικά πρόσωπα, maximum, επιτρέπονται λόγω του Καλλικράτη. Έτσι ακριβώς. Επομένως, λοιπόν, εκεί λέτε ότι είναι σύντομο το διάστημα, αυτό είναι πραγματικότητα, έτσι ακριβώς, κύριε Λεβαντή, είναι σύντομο το διάστημα από πρώτου που έχετε αναλάβει ουσιαστικά τις αρμοδιότητες, τις νέες αρμοδιότητες σας και δεν έχετε αποτυπωμένη πλήρως την εικόνα. Έτσι ακριβώς. Τώρα, επίσης, τι γίνεται, έχετε συμβασιούχους εσείς στο Δήμο? Είναι λίγοι συμβασιούχοι στο Δήμο που λήγουν οι συμβάσεις τους στους επόμενους μήνες. Μέχρι νομίζω και το Μάρτι έχει κάποιους από συμβασιούχους ορισμένου χρόνου, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι λίγοι και λίγοντας οι συμβάσεις τελειώνουν και φεύγουν. Βεβαίως δεν ανανεώνονται, είναι ξεκάθαρο το μήνυμα της κυβέρνησης. Να πάμε όμως και στον κύριο Αντωνίου. Κύριε Αντωνίου, εσείς νέος Δημοτικός Σύμβουλος, τρίτος σε Σταυρούς βεβαίως και συγχαρητήρια γι' αυτό. Εσείς πώς βλέπετε έτσι τις πρώτες μέρες του νέου Δήμου Λαβρεωτικής? Κοιτάξτε, Λαβρεωτική κράτησε ένα νέο έβριμα, ένα νέο σταθμός που δημιουργεί ταυτόχρονα κάποιες προκλήσεις για εμάς. Ξέρουμε ότι είμαστε σε μια δύσκολη οικονομική συγκυρία. Ναι. Είμαστε υποχρεωμένοι να προσαρμοστούμε μέσα σε πολύ βραχύ χρονικό διάστημα. Έχουμε και αυτό βεβαίως πιέζει τα πράγματα. Ακριβώς. Μάλιστα. Θέλω όμως, επειδή βλέπω ότι έτσι την αναμονή σας, να πάμε στο επίμαχο θέμα, το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων. Να θέλω καταρχήν, κύριε Λεβαντή, κύριε Δήμαρχε, να μου πείτε ποια είναι η κατάσταση σήμερα, διότι έχουμε χάσει και κάποιες εξελίξεις. Θυμίζουμε και στους τηλεθεατές τα επεισόδια μεταξύ των κατοίκων και των αστυνομικών. Το τι ακριβώς γίνεται, ότι έχει υπάρξει χωροθεσία για δημιουργία χώρου υγειονομικής ταφής απορριμμάτων στην Κερατέα. Εκεί λοιπόν η τοπική κοινωνία δεν το θέλει αυτό και βεβαίως και εσείς, κύριε Λεβαντή, είστε στο πλευρό τους, έτσι δεν είναι? Βέβαια, σε κάθε περίπτωση. Έτσι, είναι πρόσφατες οι δημοτικές εκλογές. Και μετά από αυτό το αποτέλεσμα, ειδικά για τη δημοτική περιφέρεια της Κερατέας, έτσι ήταν πάνω από 83-84%. Καταλαβαίνετε, σε κάθε περίπτωση ο Δήμαρχος πρέπει να είναι κοντά στους πολίτες τους. Και δεν νομίζω ότι θα μπορούσε κάποιος άλλος να κάνει κάτι διαφορετικό. Είναι γεγονός λοιπόν ότι έχουμε περάσει τις 45 μέρες. Έτσι. Η Κερατέα βρίσκεται πραγματικά σε πόλεμο. Τεράστια αστυνομική δύναμη έχει... Η αστυνομική δύναμη παραμένει στην περιοχή σας? Παραμένει. Είναι στον αριθμό από 300 μέχρι και 400 αστυνομικοί σε καθημερινή βάση. Οι οποίοι όλοι αυτοί αλλάζουν. Το συντονιστικό των κατοίκων και η έντονη δράση τους εκεί παραμένει και αυτή? Παραμένει και αυτή τώρα, δηλαδή, αν θα είμαστε στο χώρο εκεί, αν μπορούσαμε να είχαμε μια εικόνα, είναι πάνω από 1000 κάτοικοι στο μπλόκο του Βιοπά, όπως λέμε, που εκεί έχουμε εγκατασταθεί. Είναι μια απόσταση στα 700 περίπου μέτρα από τα ΜΑΤ, είναι στον κόμβο που οδηγεί προς το χώρο που έχει χωροθετηθεί έτσι, στο Βριόκαστρο για να γίνει οχητά, για να γίνει χωματερή. Αυτό λοιπόν γίνεται σε καθημερινή βάση. Έτσι. Πώς βλέπετε να εξελίσσεται η κατάσταση, κύριε Λεβαντή? Κοιτάξτε να δείτε. Διότι είναι αμετακίνητη στις θέσεις της κυβέρνησης. Ξεκάθαρα έχει πει ότι στο συγκεκριμένο χώρο θα γίνει χώρος υγειονομικής ταφής απορριμμάτων. Είναι γεγονός ότι από το 2001, όταν η Περιφέρεια Αττικής τότε είχε προκαλέσει μελέτες για την περιφέρεια της Αττικής,
όσον αφορά να βρει χώρους δηλαδή έτσι, για ΟΕΔΑ, για ολοκληρωμένη διαχείριση στερών αποβλήτων. Αυτό έγινε το 2001. Από τότε έχουμε αρχίσει αυτόν τον αγώνα, διότι ακριβώς αυτές οι μελέτες ήταν κατά παραγγελία τότε. Έτσι και το λέω με έχω δω όλο το ιστορικό σε σχέση με αυτό που λέτε, γιατί δεν είναι μόνο η Κερατέα βεβαίως. Το γραμματικό, να πούμε και στους τηλεθεατές ότι υποδεικνύεται ως πιθανός τόπος υποδοχής και ταφής απορριμμάτων σε έρευνα μελέτη που έγινε το 1994. Μιλάμε για αρκετά χρόνια πίσω, κύριε Λεβαντή. Ναι. Είναι η δεύτερη περιοχή μετά την Κερατέα βεβαίως, θέση χωροθέτησης της ολοκληρωμένης εγκατάστασης διαχείρισης απορριμμάτων σε Ανατολική Αττική, όπως λέμε, της ΟΕΔΑ. Το 2001, απλά πάω λίγο πίσω, έχει ενδιαφέρον αυτό, με πρωτοβουλία του ενιαίου συνδέσμου του ΕΣΓΝΑ συντάσσεται πρόταση για τον περιφερειακό σχεδιασμό της Αττικής για τη διαχείριση των απορριμμάτων. Επομένως, το 2001 είναι η πρόταση, έγινε η πρώτη πρόταση, έτσι δεν είναι? Ναι, υπήρξε προέγκριση χωροθέτηση από το 1996, έτσι όπως είπατε, έτσι επί τότε Υπουργού του Κώστα του Λαλιώτη. Όμως πίστηκε σε μια σειρά από συναντήσεις που είχαμε. Μάλιστα. Και με κατοίκους πάλι είχαμε αρχίσει, ξέρετε, από το 1996 όλες αυτές τις κινητοποιήσεις, η επίμαχη συζήτηση. Πίστηκε, το άφησε το θέμα. Έτσι, κερδίσαμε και μια πρώτη απόφαση από το Συμβούλιο Επικρατείας όσον αφορά ότι πρέπει να υπάρξει εθνικός σχεδιασμός για να προχωρήσουν τέτοιες δραστηριότητες, και ερχόμαστε μετά το 2001 με εντολή της Περιφέρειας και του ενιαίου συνδέσμου και προχώρησε στην έβρεση χώρων, αλλά ξέρετε, από αυτή τη μελέτη δεν ψάξαν να βρουν καινούριους χώρους. Μελετήσανε τους ίδιους ακριβώς χώρους. Παρέμειναν, λέτε, στους πρώτους. Έτσι, στους πρώτους, από το 1996. Μάλιστα. Να ακούσουμε όμως και τον κύριο Αντωνίου. Κύριε Αντωνίου, εσείς βεβαίως και εσείς δυναμικός, πολύ δυναμικός εκεί στο συντονιστικό των κατοίκων. Γνωρίζω ότι παραμένετε πολλές φορές, όπως και ο Δήμαρχος βεβαίως, στα μπλοκ των κατοίκων. Τι ακριβώς, πώς το βιώνετε εσείς την όλη κατάσταση, πώς τη βιώνετε? Εμείς αυτή τη στιγμή βιώνουμε μια κατάσταση περίπου στρατού κατοχής, θα λέγαμε. Έχουν έρθει ισχυρές δυνάμεις αστυνομίας, των ΜΑΤ. Οι κάτοικοι δεν μπορούν να πλησιάσουν τις γύρω περιοχές όπου έχει χωροθετηθεί ο ΧΙΤΑ. Εμείς όμως έχουμε μια πάγια, σαφής και ρητή θέση. Είμαστε διατεθειμένοι να κάνουμε διάλογο τόσο ως επίσημη δημοτική αρχή όσο και ως πολίτες, αλλά με την προϋπόθεση να φύγουν τα ΜΑΤ. Είναι απαράδεκτο σε αυτή την εποχή να υπάρχει ένα είδος στρατού κατοχής και να δημιουργούνται δολιοφθορές, τόσο σε περιουσίες ιδιωτικές όσο και σε περιουσίες του Δήμου. Κάτι που συνέβη περίπου προ 15 ημερών. Το έργο αυτό έχει σταματήσει, δεν προχωράει, έτσι δεν είναι? Σύμφωνα με πληροφορίες... Όχι, είναι το έργο σε κάθε περίπτωση μετά από απόφαση του Ειρηνοδικείου Λαυρίου, έτσι που βγήκε τις πρώτες μέρες. Ναι. Δεν δίνεται δυνατότητα στον εργολάβο να ξεκινήσει τις εργασίες. Υπάρχουν 3 μηχανήματα, γιατί ξέρετε το θέατρο παραλόγου που παίζεται είναι αυτό. 600 αστυνομικοί μπήκαν στις 11 Δεκεμβρίου και φυλάνε από τότε μέχρι και σήμερα 3 μηχανήματα χειρίστης κατάστασης, είναι σε χειρίστη κατάσταση, χωρίς αριθμούς, χωρίς πινακίδες. Γνωρίζετε ότι τα μηχανήματα αυτά οριοθετούν το χώρο και γι' αυτό υπάρχουν εκεί. Ναι, εντάξει, αυτό, αλλά εν πάση περιπτώσει, ξέρετε, στο ερώτημα τι κάνετε ρε παιδιά εδώ, λέμε στα μάτια τους αστυνομικούς, φυλάμε τα μηχανήματα, λέει μην τα κάψετε. Καταλάβατε. Δηλαδή αυτή είναι η απάντηση, άρα στην ουσία ακριβώς αυτό κάνουν, έτσι. Τώρα, βεβαίως θέλετε να μας πείτε, κύριε Λεβαντή, μήπως το βλέπετε κάθετα αρνητικά το θέμα, και εννοώ ότι αυτή τη στιγμή καταρχήν υπάρχουν παράνομες χωματερές και υπάρχουν και στην περιοχή της Κερατέας υπάρχει παράνομη χωματερή. Γιατί δεν σας πειράζει, δεν σας ενοχλεί η ύπαρξη παράνομης χωματερής και θα σας ενοχλήσει η δημιουργία χώρου υγειονομικής ταφής απορριμμάτων? Γιατί ξέρετε ότι πολλές φορές η πρώτη μας αντίδραση, και νομίζω του καθενός από εμάς, θα ήταν αυτή η αντίδραση. Γιατί να δημιουργηθεί και να μπουν απορρίμματα στην πόρτα μας? Ωστόσο, σας λέω ότι υπάρχει παράνομη χωματερή. Κοιτάξτε, αυτή η ερώτηση είναι γεγονός ότι γίνεται από πολλούς, αλλά δεν είναι έτσι ακριβώς. Πρώτον, από το 1979 αυτός ο χώρος που εναποθέταμε εμείς στα σκουπίδια μας, σαν Δήμος Κερατέας, έχει αδειοδοτηθεί από την Ομαρχία, από τον τότε νομάρχη. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, εντός των ορίων της Κερατέας. Ναι, εντός των ορίων της Κερατέας. Δεύτερον, σε κάθε περίπτωση βέβαια δεν διαχειριζόμασταν τα σκουπίδια όπως προβλέπεται και όπως πρέπει, έτσι δεν το συζητάμε. Όμως υπήρχε τυπικά αυτή η αδειοδότηση. Δεύτερον, μιλάμε για 3 απορριμματοφόρα την ημέρα, έτσι, για να δούμε τον όγκο, ας πούμε, των σκουπιδιών που διαχειρίζεται αυτή η περιοχή.
Και τρίτον, θέλω να πω, και αυτό είναι το πιο σημαντικό, ότι αυτός ο Δήμος από το 1990 έχει πάρει κάθε πρωτοβουλία να διαχειριστεί με τον καλύτερο τρόπο τα σκουπίδια της. Δηλαδή, τι εννοώ, είχαμε κάνει μελέτη από το 1990, ο τότε Δήμαρχος Κερατέας, για να γίνει ένα σχητά για τις ανάγκες δικές μας. Δεν αδειοδοτήθηκε ποτέ. Εσείς θέλετε λοιπόν ο συγκεκριμένος χώρος, αν γινόταν τότε με την πρόταση εκείνη του παρελθόντος, να αφορούσε μόνο στα σκουπίδια της κοινωνίας της συγκεκριμένης. Ναι, τα σκουπίδια τα δικά μας, του Δήμου μας. Στο κύτταρο όμως της φυλής, ξέρετε το υπερκοντισμένο κύτταρο αυτό, ότι εξυπηρετεί πάρα πολλές περιοχές. Έτσι. Ναι, είναι γνωστό αυτό. Μετά πήραμε πρωτοβουλία και αγοράσαμε ένα ΣΜΑ το 1993, ο οποίος τοποθετήθηκε και τώρα, πριν 2 μήνες. Και σε κάθε περίπτωση, εδώ και ένα μήνα, τα σκουπίδια πηγαίνουν στο μόνο νόμιμο χώρο που είναι η φυλή. Έτσι. Αυτή τη στιγμή δηλαδή δεν έχουμε παράνομη χωματερή.